Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε ακριβώς που βρισκόμαστε και δεν ξέρουμε αφενός γιατί δεν έχουμε πραγματικά δεδομένα για το πώς συνοσούν. Αφετέρου παίρνουμε μέτρα τα οποία είναι κατά την άποψή μου σπασμωδικά υπέρ του εμβολιασμού χωρίς να έχουμε αποδείξεις ότι για την Ω1 και την Ω2 ο εμβολιασμός είναι τόσο αποδοτικός όσο ήταν για τις προηγούμενες μεταλλάξεις και δεν ξέρουμε και πώς θα κινηθεί ο κορονοϊός. Αυτή τη στιγμή όπως είμαστε, αν δεν υπάρξει καινούργια μετάλλαξη, στους επόμενους 2-3 μήνες θα υποχωρήσει.